1,5. Δεν έχουμε και πολλούς. Έλληνες, πρώτα η Ελλάδα. Είπε πριν ο φίλος από την Πρέβεζα, μαζί με την Ελλάδα, με την ελληνική σημαία να είναι και το Ολυμπιακό. Όχι, φίλε μου. Πρώτα η ελληνική σημαία και αμέσως μετά το Ολυμπιακό. Αν δεν υπήρχε Ελλάδα, παιδιά, δεν υπήρχε Ολυμπιακός. Και ευτυχώς που υπάρχει η Ελλάδα και έχει διδάξει εδώ και 5.000-3.000 χρόνια και πολιτισμό σε όλους τους αρουραίους, Γερμανούς, Τουρκαλάδες. Μην πω και άλλες χώρες τώρα. Εμπρός. Έλα, Τόκη. Ναι. Σας βάζει μετά. Τι? Σας βάζει μετά. Περαστικά. Περαστικά σου. Εμπρός. Ντεμέκρε. Ρε σε λέω ντεμέκρε. Λαλαλα. Εμπρός. Ναι, καλησπέρα Τάκη. Γεια. Αγγλής είμαι. Ναι. Γάμω τον... Ναι. Τον μπουρδέλος. Σε έχει γαμίσει, σε ξεσκίσει. Γάμα εθνική με τη Θεία Λαραφίνα σε έπαιζες, που όταν έπαιζα εγώ με τα σπάτα τους έβαζα 5 γκολ εγώ. Μα αυτούς κατάντησες. Μουνάκι, αγγλή. Εμπρός. Κύριε μου, το ειδικό σου τη μία. Τροπή. Δεμέκ, άντε, γεια! Εντάξει, δεμέκ, ρε. Δεμέκ, ρε. Ρε, φάγατε παπά, ρε. Σας παλαμίδιασα, ρε. Φάγατε παπά. Στο διάλο. Εμπρός. Καλησπέρα, Βάκη. Γεια. Τάσος από Λούτσα, Ολυμπιακός. Ναι. Χιλιόχρονο σου εύχομαι. Ευχαριστώ. Να χαίρεσαι την οικογένειά σου. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Λοιπόν, ήθελα να σου πω, Τάκη, ότι έχω ένα γιο 3,5 χρονών. Ναι, να σου ζήσει. Ο οποίος, ευχαριστώ πολύ, έχω ολοκληρώσει σαν πατέρας, γιατί έχει μάθει ήδη τον ύμνο του Ολυμπιακού και τραγουδάει. Ναι, μπράβο. Από 3,5 χρονών τραγουδάει τον ύμνο του Ολυμπιακού. Μπράβο. Αυτό σου λέω μόνο. Πρώτον. Μπράβο. Δεύτερον. Ναι. Πώς το είπες, Ντεμέχ, και πώς αλλιώς. Το ντεμέκ, παπά. Το ντεμέκ, άκου, το ντεμέκ. Είναι το και καλά, είπες, ε. Μπράβο. Το φάγατε και το παπά. Το φάγαμε παπά. Είναι ότι, το παρα... ότι και καλά σας παραμύθιασα, μωρέ. Δηλαδή, να σου πω, άμα δω εγώ ένα παουτζή τώρα. Ναι. Και θέλω να του πω ότι ξέρεις κάτι, ρε μάγκα. Το 1-1 με την Ξάνθη ήταν και καλά για να μας παραμυθιάσετε. Πρέπει να του πω ότι ξέρεις κάτι. Το 1-1 ήταν ντεμέκ για να φάμε παπά. Ναι, ρε φίλε. Έτσι ρε Τάκα, ναι, ρε, ναι. Έτσι θα του πω ρε Μάγκα, να του πω 1-1 είστε μέχρι για να πάμε ναι. Πάρε θα του πω, ναι, θα ναι. Με καταλάβει έτσι. Ναι, ναι. Μπράβο ρε Τάκα, ρε. Ναι, ρε φίλε, έχουμε μπράβο. Υγεία σε όλους τους Έλληνες, γιατί όπως λες, αν πάρουν κάτι Έλληνες θα γυρίσουν όλοι πάλι στις σπηλιές και στα δέντρα πάνω. Μπράβο. Είμαστε καλά βέβαια. Και υγεία Τάκα, ρε. Να γυρίσεις την οικογένειά σου. Βέβαια φίλε μου. Η Ευρώπη, όλος ο κόσμος ζει γιατί υπάρχουν Έλληνες. Γιατί οι Έλληνες διδάξανε πολιτισμό, διδάξανε γλώσσα, διδάξανε τα πάντα. Τους γάμισε ο Αλέξανδρος όλους, ο κάθε στρατηγός πριν τόσα χρόνια. Ο Μελεωνίδας. Και μετά Ακάλι, του 21 ήρωες. Έχουμε μεθαύριο 25 Μαρτίου. Ακριβώς, αγάρε. Χωρίς αυτούς... Τι να πρωτοβλέμε για ποιητές, για Έλληνες, τι να πρωτοποιούμε. Αν δεν υπάρχουν οι Έλληνες, θα γυρίσουν. Στα δέντρα όλοι τους, όλος ο πλανήτης, ναι, ο δέντρο ρε, πάνω θα είναι και στις πηγές. Ναι ρε, εδώ ολόκληρη... Ρε αγόρι, μ' άκουσε μου να σου πω. Στην Αίγυπτο έχουνε πάνω από 100 πόλεις το όνομα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ναι. Έχεις δει κανέναν άλλον αρουραίο από αυτούς. Τι τους... να δούμε, τους... Σταγκή, όλοι έχουν προσκυνήσει μπροστά στον το Μεγάλο Αλεξάνδρο, προσκυνήσαν όλους. Βγήκε μόνος βόλτα και φάγε όλο τον κόσμο. Δεν του μιλάει κανένα. Τι να μας πούνε και, τώρα, και, τώρα, και άλλοι Έλληνες, φιλόσοφοι μεγάλοι. Ναι. Άκουσε με φίλε, δεν υπάρχει η Ελλάδα. Γι' αυτό πολεμούν την Ελλάδα όλοι τους τόσα χρόνια. Ακριβώς. Ναι, αυτό το που τολμήσανε κάποτε κάποιοι να μην το έχουν. Την Ακρόπολη, για την Ακρόπολη θέλω να πω. Μέσα στα πιο καλά έργα, κοσμήματα της αρχαίας εποχής να μην βάλουν την Ακρόπολη. Η Μούλη και βάλανε κάτι στο διάλογο. Αφού μαζιλεύουνε, ρε Τάκη, μαζιλεύουνε. Την Ακρόπολη δεν βάλανε τον Παρθενώνα.
Μια κουκίδα στον πλανήτη έχει διδάξει όλο τον κόσμο. Αυτό δουλεύουμε. Και τον αέρα και τη θάλασσα που έχουμε για να πλέουμε δεν θα την έχουν πουθενά σε όλο και τον πλανήτη. Αυτό το χώμα και αυτή η Ελλάδα και αυτή η γη η ελληνική δεν δέχεται. Ακούστε, παιδιά, αυτό που θα σας πω. Αυτή η γη ελληνική δεν δέχεται άλλον εδώ πέρα. Δηλαδή, δεν δέχεται άλλον, δηλαδή ένα Γερμανό, ένα Ρώσο, ένα Τούρκο, ένα από Αίγυπτο, έναν Αμερικάνο. Δεν δέχεται, δεν τους θέλει. Τους διώχνει μόνη της υγεία αυτή η ελληνική. Τους διώχνει. Μιλάνε τα χώματα, Τάκη, έτσι. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, να είναι καλά, Τάκα, ρε, χιλιάδες και πάλι. Ναι. Και ντεμέκ να τρώμε παπάδες, φιλιά. Ναι, ναι, ντεμέκ, μπράβο, ρε, φίλε, και καλά. Ωραία.